6 μέρες πριν από το Πάσχα, ο Ιησούς έφτασε στη Βιθανία, όπου έμενε ο Λάζαρος, τον οποίο ο Κύριος είχε αναστήσει από τους νεκρούς. Εκεί του πρόσφεραν δείπνο. Η Μάρθα υπηρετούσε, ενώ ο Λάζαρος ήταν ένας από εκείνους που κάθονταν μαζί του στο τραπέζι, ζωντανός και σκεπτικός. Τότε η Μαρία, παίρνοντας μια αλαβάστρινη φιάλη με πολύτιμο και γνήσιο μύρο νάρδου, πλησίασε τον Ιησού με βαθιά ευλάβεια. Άλυψε τα πόδια του Ιησού και τα σκούπισε με τα μαλλιά της. Όλο το σπίτι γέμισε αμέσως από την πλούσια ευωδία του μύρου. Όμως ο Ιούδας ο Ισκαριώτης, που έμελε να τον παραδώσει, αντέδρασε με δυσαρέσκεια, θεωρώντας την πράξη αυτή μια ανώφελη σπατάλη χρημάτων. Ο Ιησούς αποκρίθηκε ήρεμα. «Άφησέ την. Το φύλαξε αυτό για την ημέρα του ενταφιασμού μου. Τους φτωχούς θα τους έχετε πάντα μαζί σας». Έξω από το σπίτι, πλήθος κόσμου συγκεντρωνόταν για να δει τον Ιησού, ενώ στο σκοτάδι οι αρχιερείς άρχισαν ήδη να συνομωτούν εναντίον του. Η Μεγάλη Δευτέρα μας θυμίζει την απόλυτη αφοσίωση. Ο Κύριος βαδίζει πλέον προς την Ιερουσαλήμ και το εκούσιο πάθος του για τη σωτηρία μας.